Για 20 χρόνια, αγαπητοί μου, ιδιαιτέρως στο Λύκειο Σολέας, με καλούσε ο θεολόγος, ο Δημήτρης, λοιπόν, και η Μαρία, η θεολόγος, και η Ελένη, αργότερα η παπαδιά μας, του Πάτερ Μιχαήλ. Και μου έδιναν με τη σύμφωνη γνώμη και του Υπουργείου Παιδείας, του τότε Υπουργείου Παιδείας, έχει σημασία, και του διευθυντή, του εκάστοτε διευθυντή, του Λυκείου, και πήγαινα στη δευτέρα τάξη του Λυκείου. Αυτό που λέμε εμείς οι πιο παλιοί στην πέμπτη τάξη. Επέλεξα αυτόν το τμήμα γιατί ήταν μεγάλη και δεν είχαν και το άγχος και την αγωνία των εισαγωγικών εξετάσεων. Ήταν άνετοι και για να κουβεντιάσουμε και για να με ακούσουν. Σκεφτείτε ότι αυτήν τη δουλειά, δηλαδή μου έγραφαν τις ερωτήσεις τα παιδιά, όχι μόνο σεξουαλικού περιεχομένου, ό,τι ήθελα. Να ερωτήσουν τον επίσκοπό τους. Είχε μερικούς, έτσι ξέρετε, μάγκες, τα ομάδα είσαι πανιερότατε. Και αλίμονον εάν τους έλεγες, μα εγώ είμαι μοναχός, δεν ασχολούμαι με τούτα, δεν τα γίνει και σε σπότης. Σου απαντούσα. Όχι με αγένεια, αλλά τώρα με αγένεια. Τότε δεν υπήρχε αγένεια. Ήταν όλοι με τα γένεια. Λοιπόν, και έπρεπε εγώ να πω μια ομάδα. Και μια φορά μου έλεγαμε την Ομόνια. Λοιπόν, εθυμονούνταν οι πολίστες. Μετά την επόμενη χρονιά έλεγα ΑΠΟΕΛ. Εθυμονούνταν οι Ομονιάτες. Μετά έλεγα Ανόρθωσης. Γιατί με την Ανόρθωση? Εν του Βαροσού. Πρόσφυγες ρε. Είμαι κι εγώ πρόσφυγας. Τελικά έβρα μια λύση. Διγενής ακρίτας μόρφου δόξα κατοκοπιάς. Έτσι. Λοιπόν. Είναι που τη δόξα κατοκοπιάσει. Έτσι. Και έτσι εγκλήτωσα. Που τούτο. Μου έγραφαν τις ερωτήσεις, τις έστελα στη Μητρόπολη και καθόμουν μόνος μου, ήταν ανώνυμες ερωτήσεις. Και τις εξεχώριζα σε ομάδες, γιατί είχα μόνο 2 ώρες, είναι και πολλές που μου δώσαν. Μάλιστα τα πρώτα χρόνια, εγώ αγενής απέτησα να μην είναι οι καθηγητές παρόντες. Και με μεγάλη ευγένεια, επειδή ήταν ευχαριστημένα τα παιδιά από αυτόν τον διάλογο, έπιθεν ο διευθυντής του σχολείου τους καθηγητές, ακόμη και τους θεολόγους, να με αφήνουν μόνο μου με τα παιδιά. Αυτό ήταν πολύ παιδαγωγικό στην αρχή. Μετά όταν τα παιδιά, οι καθηγητές, είτε που περιέργειαν είτε που ενδιαφέρον, ερωτούσαν, ήταν που είπετε με τον δεσπότη. Όταν ακούαν τα ερωτήματα, έπεφταν από τα σύννεφα. Μα ερωτήσετε έτσι πράγματα τον δεσπότη? Εγώ τους έλεγα, μην με ρωτήσετε πράγματα που μπορεί να σας απαντήσει ο καθηγητής σας. Εγώ έρχομαι εδώ για το επιπλέον. Αυτό που δεν κουβεντιάζεται με το φίλο σας, που δεν κουβεντιάζεται με τον πατέρα σας, με τη μάνα σας. Καλύτερα να μάθετε 5 πράγματα σωστά που τον επίσκοπο σας, παρά να μάθετε που τη γειτονιά ή αργότερα που το διαδίκτυο, λαθασμένα. 3 ομάδες εξεχώριζα. Από το 2000 ξεκίνησα αυτή τη δουλειά, μέχρι το 2000, αν δεν κάνω λάθος, 19. Τελευταία φορά ήταν η χρονιά πριν τον κορονοϊό. Αλλά δεν σταματήσαμε λόγω του κορονοϊού, όχι. Λόγω υπερευαισθησίας εμού. Όλα αυτά τα 20 περίπου χρόνια, οι ερωτήσεις εξεχώριζαν σε 3 κατηγορίες. Είπαμε, υπήρχαν και άλλες, αυτές οι απλοϊκές. Τι ομάδα είσαι,
πότε να αλλάξεις το αυτοκίνητο σου. Κατάλαβες, έτσι. Γιατί ψήφισες στο σχέδιο να ναι, είχαμε και πατριωτικές ερωτήσεις τότε. Διάφορα τέτοια, αλλά οι βασικές 3 κατηγορίες ήταν οι εξής. Και είναι καλά να τις ακούσετε όλοι, που έχετε και παιδιά ή και εγγόνια μερικοί. Η πρώτη κατηγορία ερωτήσεων όλα τα 20 χρόνια ήταν όχι περί έρωτα, όχι, περί θανάτου. Τι συμβαίνει στον άνθρωπο και πεθαίνει, γιατί επέτρεψε ο Θεός το θάνατον και το κυριότερο, τι συμβαίνει μετά τον θάνατο. Αντιλαμβάνεσαι, για μένα ήταν ένα χωράφι γεμάτο τσαΐρι, ένα λιβάδι το οποίο μπορούσα πάρα πολύ άνετα να κινηθώ. Είχα πατέραν και κοιμημένο από 8 χρονών, αδελφό σκοτωμένο στη διάρκεια του πολέμου. Με τον θάνατον εγώ επάλεψα. Πολλοί μου λέγανε, μα πώς έγινες εσύ μοναχός, τόσο δυναμικός άνθρωπος. Ποιος σε έκαμε μοναχό. Δεν έλεγα μόνα ο Γέρον Ιάκωβος, ούτε ο Άγιος Ευμένιος. Ο θάνατος με έκαμε. Υποχρεώθηκα από πολύ μικρός, όταν οι άλλοι ασχολούνταν με τις γκόμενες και την πολιτικολογία αριστερά-δεξιά, εγώ να δώσω απαντήσεις γιατί έμεινα ορφανός στα 8 μου χρόνια από πατέρα. Γιατί ο Θεός επήρε τον αδερφό μου, τον μεγάλο, στα 24 του χρόνια. Τι Θεός εν τούτος. Όλα αυτά τα παιδιά το έλεγα. Αντιλαμβάνεστε πώς εκαθυλώννονταν. Δεν έκανα θεωρητικές αναλύσεις, βιωματικά πράγματα. Ο πρώτος αναπτήρας των Αγίων δεν ήταν αυτός που κάνουμε εδώ. Όχι. Ήταν με αυτά τα παιδιά. Κάποτε το έκανα και εδώ, στο Ακάκιν. Το Ακάκιν είναι γυμνάσιο που έχει όμως. Δεν ήταν έτοιμα τα παιδιά ακόμα για έτσι ερωτήσεις. Αυτή η μια ομάδα ερωτήσεων. Και τα ονομάσαμε τα θανατικά. Τα περί θανάτου. Η δεύτερη ομάδα, ενώ περιμέναμε όλοι ότι θα είναι το σεξ, τι ήταν. Υπάρχει σατανάς, υπάρχει μαγεία, μπορούν να μας κάνουν βλάβη οι μάγοι ή ο σατανάς. Μα σας λέω, υπήρχε χρονιά που οι ερωτήσεις περί μαγείας και σατανά ήταν περισσότερες και από τα θανατικά. Η τρίτη ομάδα ήταν για τις προγαμιαίες σχέσεις. Τα πρώτα χρόνια ήταν μόνο είναι αμαρτία οι προγαμιαίες σχέσεις. Η έκτρωση είναι αμαρτία. Καμία ερώτηση για την ομοφιλοφιλία. Μια φορά με καλέσα στο Λύκειο Γκίκου. Επία, εκεί ήταν πιο ξευκαρμένοι οι μαθητές. Αστεί γάρ, είναι τα χωριατόπεδα. Τι έκαναν μερικοί που θέλαν να με ρωτήσουν για την ομοφιλοφιλία. Έβαλαν τον πρόεδρο της τάξης δίπλα μου και πρόσεξα σε μια στιγμή πώς είμαστε μικροί και κανένας μοίραζε μυστικά τσιγάρα. Ετυλίαν την ερώτηση, εδιούσαν την του πρόεδρου της τάξης και ο πρόεδρος της τάξης λέει μου «Απάντα πανιερώtate και αυτήν, δεν θα μας απαντήσει κανένας άλλος». Και ήταν πάντα για την ομοφιλοφιλία. Και έλεγα «Παναγία μου, στη Λευκοσία έχουμε και το πρόβλημα τώρα. Μιλούμε το 2000, 2002, 2003». Οπότε να αντιλαμβάνεστε, 20 χρόνια εμένα τα παιδιά με εκπαίδευσαν. Δεν έκανα εγώ μόνο τον δάσκαλο. Αυτοί τελικά ήταν οι καλύτεροι μου δάσκαλοι,
για προβλήματα πολύ προσωπικά που δεν συζητούσαν παρά μόνο με το γυμναστικό τους, με κανένα μοντέρνο ή μοντέρνα καθηγήτρια, έως ότου τα πράγματα από τρίτη ομάδα που ήταν τα ερωτικά άρχισε να ανεβαίνει. Πώς λέμε να ανεβαίνει η δόξα κατοκοπιάς. Άρχισε να ανεβαίνει. Λοιπόν, δεύτερη σε προτιμήσεις. Στα ύστερα χρόνια, πρώτο αυτό. Τι συνέβηκε? Ήρθε στην Κύπρο το διαδίκτυο. Οπότε τα παιδιά πολλά πράγματα έπαιρναν απαντήσεις ή και βλέπαν εκεί από το διαδίκτυο. Αλλά οι ερωτήσεις τους πλέον δεν ήταν ευγενικές. Έως ότου το 1999, 2019, πριν τον κορονοϊό, σηκώθηκε ένα λεβεντόπεδο, θυμάμαι και το χωριό του. Θα το πω το χωριό, γιατί μπορεί να πούνε πρόσβαλε μας ο Δεσπότης. Και μου λέει, πρόσεξα σε αυτόν το τμήμα, 3 ερωτήσεις ήταν ερωτικά. Οι άλλες όλες ήταν ποικίλου ενδιαφέροντος. Ρε μα τούτη, για πολλά αγιασμένη είναι, για πολλά έμπειρη γενικά στα ερωτικά και με έχουν ανάγκη εμένα δυο. Σηκώθηκε αυτός ο Νεανίας, μου λέει, πανερώtate με πολλή ευγένεια. Σε ευχαριστούμε που τολμάς τόσα χρόνια και έρχεσαι στα σχολεία και κουβεντιάζουμε τις θέσεις, προσέξτε, ορολογία, της Εκκλησίας για ευαίσθητα θέματα που ούτε και οι καθηγητές μας δεν τα αγγίζουν επαρκώς. Θέλουμε να γνωρίζετε ότι από εδώ και πέρα, από την Εκκλησία, θέλουμε μόνον 2 δικαιώματα. Πώς μου το έθεσε αριστοτεχνικά. Δικαιώματα, όχι να κάνουμε διάλογο, όχι να κουβεντιάσουμε, λευκή επιταγή. Αυτό σημαίνει δικαίωμα. Τι δικαιώματα θέλετε γε μου? Θέλουμε δικαίωμα στην ευθανασία και δικαίωμα στην ομοφιλοφιλία. Που ποια κομματική ομάδα είσαι, λέω του. Πού το καταλάβες, μου λέει. Λέω του, ρε, πάνε και είμαστε συνομιλίκοι. Αυτά, παιδί μου, δεν είναι δικά σου. Είπες σε κομματική ομάδα, είτε της δεξιάς είτε της αριστεράς, ζατήν του λέω και η μεν και η δε τα ίδια μυαλά έχουν για τα θέματα. Δεν έχουν καμία διαφωνία, καμία αντιπολίτευση. Ότι θα έρθει ο Μόρφου και σου είπαν για να βολιδοσκοπήσουν. Σου υπόσχομαι ότι δεν θα ξανάρθω ποτέ στο σχολείο. Μα θα μας πεις την άποψή σου? Όχι. Σου λέω μόνο, όσο ζει ο Μόρφου, όλη σύνοδος να δώσει δικαίωμα στην ευθανασία. Ξέρετε τι είναι ευθανασία? Δεν είναι ανάγκη να κάνω αναλύσεις. Και στην ομοφιλοφιλία, που τον είμαι σίγουρος ότι ξέρετε. Να ξέρετε ότι ο Μόρφου του λέω, θα λέει ότι αυτά είναι μεγάλες αμαρτίες και θα φέρουν την οργή του Θεού στον κόσμο. Τίποτε άλλο. Πάω στον διευθυντή, πώς περάσατε Άγιε Μόρφου με τα παιδιά μας? Κάκιστα, του λέω. Δεν το έτσι και έτσι. Λέει μου, μα ξέρετε, έχουμε πάρει μια επιστολή από το Υπουργείο Παιδείας, το οποίο επενεί πάρα πολύ το έργο που κάνετε. Και θέλουν να στείλουν επιστολή, να συμφωνείτε, να το κάνουν και άλλοι ιεράρχες στην επαρχία τους. Λέω του, να ρωτήσεις την τάδε τμήμα, τον τάδε Νεανία, τι του είπα, και δεν θα με ξανακαλέσετε ούτε εσείς, ούτε το Υπουργείο Παιδείας, ούτε άλλος δεσπότης να ξαναμπεί μέσα σε αίθουσα.
Λέμε γιατί. Γιατί η νέα τάξη πραγμάτων ήρθε και στην Κύπρο. Ερώτηση, ο καλός διευθυντής. Τι είναι νέα τάξη πραγμάτων? Διέβασε στο διαδίκτυο του, λέει. Φέρτε μια λεμονάδα να πιούμε. Έτσι. Αυτό είναι του Γιώργου Ευμένιου. Αν ο Άγιος Ευμένιος θέλει να αποφύγει κάτι, να μην απαντήσει, έλεγε και τον καφέ σου. Έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι το προήμιο που σας είπα. Όταν οι Χαραβηγοί πριν μερικούς μήνες ευολιδοσκοπούσαν μια κομματική εφημερίδα, όλους τους ιεράρχες, μάλιστα όχι όλους, αυτοί που ήταν υποψήφιοι για αρχιεπισκοπία, και όλοι εσπεύσαμε και στην Χαραβηγή και οι άλλοι και στο Φιλελεύθερο να τοποθετούνται. Εγώ δεν πιάσε κανένα. Γιατί πρώτον ήξερα ότι δεν θα γίνω αρχιεπίσκοπος. Ήταν τόσο δύσκολο του Αγίου Ιακώβου να μου πει να γίνεις αρχιεπίσκοπος. Θα μου το έλεγε ο άνθρωπος. Λοιπόν, δεύτερο, δεν ήθελα. Και τρίτο, δεν μπορούσα. Όχι μόνο λόγω ψήφων και λόγω υγείας. Αλλά πίεσε μερικοί, όχι ο Γιάννης ο Λέμπος, άλλοι. Λοιπόν, ιδιαίτερα αυτή η λεγόμενη ανεμβολίαστη, λέω τους εντάξει ρε, για το χατήρι σας, επειδή στηρίξετε ένα μέρος του λαού στις δύσκολες ώρες του COVID, πάρτε με και με έναν υποψήφιο και ό,τι πιάσουμε. Έτσι. Όμως στη Χαραβγή, λόγω παλιάς ιδεολογικής συγγένειας, είπα, εδώ θα τους απαντήσω. Κρίμας που δεν έφερα την απάντηση. Τους έγραψα. Η ερώτηση ήταν, τι λέτε πανιερότατε για τη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση, που από ό,τι φαίνεται σύντομα θα εισέλθει στα σχολεία με νόμον της Βουλής. Και τους έγραψα, αργήσατε. Εγώ τη δουλειά έχει 20 χρόνια που την κάνω. Αλλά την κάνω ορθόδοξα. Χωρίς να σκανδαλίσω κανένα. Και όποιος πιάσει, έπιασε. Έλεγε και ο Άγιος Σάββας, ο Αχιλλέος. Όποιος πιάσει, έπιασε. Λοιπόν, ακούστε τώρα έχουν περάσει από το 99, πόσα χρόνια, από το 19, 4 χρόνια. 4 χρόνια τα οποία είναι πολύ μεγάλα. Ας σκεφτείτε όλοι πόσο δοκιμαστήκαμε σε όλα τα επίπεδα. Η μόναξε φυσά. Ναι. Η πιο μοντέρνα λεμεσανή ξεφυσά. Φαντάσου οι παραδοσιακές. Λοιπόν, είναι 4 που αξίζουν 44 χρόνια. Ακούτε μία γυναίκα, εγώ την ονόμασα γιατρών. Αυτή. Πρέπει να έχει πολύ καλές σπουδές. Την ερώτηση θα την βάλω εγώ και θέλω να την απαντήσετε εσείς. Όταν κάποτε στη Σύνοδο ετέθην αυτόν το θέμα πριν κάποια χρόνια, πριν 4-5 χρόνια, ότι γέμισαν το διαδίκτυο βρωμιές. Τα παιδιά μας μαθαίνουν τα πράγματα ανορθόδοξα. Λοιπόν, τι εισηγείστε? Και είπα ότι ξέρετε, πηγαίνω αδελφοί στα σχολεία εδώ και 20 χρόνια και τα παιδιά με ρωτούν περί θανάτου, περί μαγείας και σατανά και για το σεξ. Ένας εκ των επισκόπων μου ρωτά, και τι τους λες για το σεξ? Με ύφος απορίας και ολίγων περιεργίας. Τους λέω γέροντα, ότι άλλον το σεξ έχουν και τα ζώα και τα φυτά. Άλλον ο έρωτας. Έρωταν έχω κι εγώ, που δεν γνώρισα γυναίκα.
Ούτε άντρα βεβαίως. Ούτε κτηνό. Διότι έχουμε και τους κτηνοβάτες που έχουν δικαιώματα. Άλλο λίγο. Βέβαια. Ούτε παιδόφιλος. Θα δείτε σύντομα που να ακούν και αυτοί. Είναι η επόμενη διεκδίκηση. Το επόμενο δικαίωμα. Το ένα δικαίωμα και ένα το άλλο δικαίωμα. Πάτερ Χρήστο. Έτσι. Γιατί εκείνος και όχι εγώ. Μα τι ερωτάν έχεις, μου έλεγαν τα παιδιά. Λέω τους, νομίζετε αν δεν αγαπώ πολλά την Παναγία και τον Χριστόν, εμένα βλέπετε με να είμαι καμιά νεκρά φύσης. Κι εγώ είμαι θερμός άντρας, τους λέω. Κι άμα το μάτι μου το εστιάσω σε μια όμορφη γυναίκα, κάτι να αισθανθώ. Απαναγία μου, με λέει, άλλοι χαμογελούσαν που κάτω, άλλοι συγκλονίζονταν με την ειλικρίνεια. Παιδί μου, αν δεν συγκλονιστώ που μια γυναίκα, να συγκλονιστώ με έναν άντρα. Έτσι τα έβαλε, λέω τους, η φύση των πραγμάτων, όχι ο Θεός. Η φύση των πραγμάτων. Ο έρωτας, τους λέω, είναι στοιχείο κάθε ζωντανού οργανισμού. Είτε είναι φυτών, είτε είναι ζώων, είτε είναι άνθρωπος. Απλά στον άνθρωπο, τους λέω, ο έρωτας αποκτά μία τελείως διαφορετική δυναμική. Από τα επίγεια ανεβαίνει στα ουράνια, στα πνευματικά. Γιατί εμείς έχουμε τη δυνατότητα, έχουμε το ασανσέρ τρόπον την μέσα μας να κατεβαίνει. Με το χάρη του Αγίου Πνεύματος, με το βάφτισμα και το μύρωμα και τη τακτική Θεία Κοινωνία. Και βεβαίως τους λέω, δεν έχουμε μόνο σεξ και έρωτα, έχουμε και αγάπη. Όλοι τους λέω τώρα μιλούν για αγάπη. Όλοι θέλουν να έχουν προγαμιές σχέσεις για να έχουν μια γεύση του ανθρώπου με τον οποίο κάποτε θα ζήσουν μόνιμα. Και κάνουν τα πάντα όχι με ένα, με 3, με 4, 14 άντρες και 14 γυναίκες, μέχρι να βρουν τον ένα, τη μία. Και λέγαμε ότι στην εποχή τη δική μας, που ήταν πολύ σπάνιες οι προγαμιές σχέσεις σε μαθητές, λέγαμε, καλά πώς να γνωρίσω τη γυναίκα που να πάρω, αν δεν έχω μαζί της ολοκληρωμένες σχέσεις. Τώρα τους λέω, παιδιά μου, που γνωρίσετε πολλές γυναίκες και εσείς κορίτσια μου που γνωρίσετε πολλούς άντρες, γιατί καταλήγετε στο διαζύγιο? Άρα, για να καταλήγουμε στο διαζύγιο, σημαίνει ότι άλλον ο έρωτας και άλλον η αγάπη. Και ξέρετε κάτι, λέω τους, η αγάπη δεν είναι love, δεν είναι καρδούλες, δεν είναι μάλιστα, είναι πρόσωπο. Πρόσωπο, μάλιστα, έχει όνομα. Ιησούς Χριστός. Τέλειος Θεός, τέλειος άνθρωπος. Ο μόνος που είπε εγώ είμαι η αγάπη. Ο μένον εν τη αγάπη εν το θεωμένη, καγώ εν αυτό. Άρα χωρίς Χριστόν δεν υπάρχει γάμος. Αυτόν τους έλεγα τον παιδιό. Μπορεί να υπάρχει σεξ. Μπορεί να υπάρχει σε κάποια στιγμή και ένας έρωτας. Πόσον τον ύμνησαν τον έρωτα οι λαϊκοί τραγουδιστές μου. Έρωτα μου αβάστακτε, πώς το λέει, αγιάτρευτε. Ευχαριστώ μόνα μου που με διορθώνεις. Και καημέ μου μεγάλε. Πόσες φορές τον είπεν τούτον τον καημό, ο καημένος ο Καζαντζίδης, και πόσες άλλαξε μέχρι να πεθάνει. Λοιπόν, το ίδιο και από τις γυναίκες, μην νομίζετε.